Το παλαιό έθιμο με την πέτρα και το κλαδί ελιάς που λίγοι γνωρίζουν. Με τον ερχομό της πρωτοχρονιάς ή της αρχιχρονιάς χαρακτηρίζεται η πρώτη μέρα του οποιοδήποτε ακολουθωμένου ημερολογιακού έτους. Από τόπο σε τόπο τα ήθη και τα έθιμα, οι παραδόσεις μας παραμένουν αναλύωτα στον χρόνο σε κάθε περιοχή της Ελλάδας την ημέρα της πρωτοχρονιάς. Στην Εύβοια, ένα παλαιό έθιμο από την περίοδο της Αυτοκρατίας είναι το έθιμο με το κλαδί ελιάς και της πέτρας. Από το πρωί της πρωτοχρονιάς, με το πρώτο καλημέρισμα των ατόμων της οικογένειας, η πέτρα και το κλαδί ελιάς βρίσκονται στο τραπέζι δίπλα από το πρώτο εισόδου του σπιτιού. Με τον καλημέρα που τον νοικοκύριο ακούμπησε την πέτρα και το κλαδί ελιάς στο κεφάλι και έλεγε: όπως είναι γερή τούτη την πέτρα, έτσι είναι γερό και το σπίτι σου, και να έχεις την ευλογία και την εφορία από τούτη την ελιά. Όπως είναι γερή τούτη η πέτρα, έτσι να είναι γερό και το σπίτι σου, και να έχεις την ευλογία και την εφορία από τούτη την ελιά. Η πέτρα συνήθως ήταν από το ποτάμι της περιοχής που ήταν συμπαγής και πολύ γερή, και ο κλάδος της ελιάς από ελιά της οικογένειας που ήταν παραγωγική την προηγούμενη χρονιά. Όπως είναι γερή τούτη πέτρα, έτσι να είναι γερό και το σπίτι σας. Και να έχεις την ευλογία και την εφορία από τούτη την ελιά. Όπως είναι γερή τούτη πέτρα, έτσι να είναι γερό και το σπίτι σας. Και να έχεις την ευλογία και την εφορία από τούτη την ελιά. Όπως είναι γερή τούτη πέτρα, έτσι να είναι γερό και το σπίτι σας. Και να έχεις την ευλογία και την εφορία από τούτη την ελιά.